ως πιστοί, ως ακόλουθοι του Χριστού, οφείλουμε να γνωρίζουμε το Λόγο του Θεού. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να προχωρήσουμε περισσότερο από το να γνωρίζουμε απλώς τον Λόγο του Θεού. Πρέπει να το έχουμε γραμμένο στην καρδιά μας. Το χρειαζόμαστε κρυμμένο βαθιά μέσα στην ψυχή μας, έτσι ώστε σε περιόδους προβλημάτων, σε περιόδους άγχους και απόγνωσης, τότε είναι ο Λόγος του Θεού. Είναι οι υποσχέσεις του Θεού που θα μας δώσουν ελπίδα και δύναμη. Και σε προσωπικό επίπεδο ευχαριστώ τον Θεό που η βίβλος είναι γεμάτη από τις υπέροχες υποσχέσεις Του. Η βίβλος είναι γεμάτη υπενθυμίσεις ότι είναι ένας πιστός Θεός. Θυμίστε μας ότι είναι πάντα καλός, ακόμα και όταν οι περιστάσεις μας είναι ανησυχητικές. Έχει τη μεγαλύτερη εικόνα και αυτή η μεγαλύτερη εικόνα θα είναι πάντα καλύτερη από οτιδήποτε θα μπορούσαμε να φανταστούμε ποτέ. Και έτσι θέλω σήμερα να ενθαρρυνθείτε από την αλήθεια ότι ο Κύριος είναι μαζί σας. Φροντίζει για σένα και σου έχει δώσει πολλές υποσχέσεις για να είστε σίγουροι για την πίστη σας. Και εδώ είναι μερικές από τις αγαπημένες μου γραφές που μου θυμίζουν την καλοσύνη του Θεού. Ψαλμός 145 στίχος 9. Ο Κύριος είναι καλός σε όλους. Έχει συμπόνια για όλα όσα έχει φτιάξει. Άχρονικον 16 στίχος 34. Δώστε ευχαριστίες στον Κύριο γιατί είναι καλός. Η αγάπη του διαρκεί για πάντα. Άχρονικον 16 στίχος 34. Ψαλμός 100 στίχος 5. Διότι ο Κύριος είναι καλός και η αγάπη του διαρκεί για πάντα. Η πίστη του συνεχίζεται σε όλες τις γενιές. Ιάκωβος πρώτος στίχος 17. Κάθε καλό και τέλειο δώρο είναι άνωθεν, κατεβαίνει από τον Πατέρα των ουρανίων φώτων, ο οποίος δεν αλλάζει σαν μεταβαλλόμενες σκιές. Και τέλος, Β' Σαμουήλ 7, στίχος 28. Κυρίαρχε Κύριε, εσύ είσαι ο Θεός. Η διαθήκη σου είναι αξιόπιστη και έχεις υποσχεθεί αυτά τα καλά πράγματα στον δούλο σου. Κάθε μέρα λοιπόν χρειάζεται να δηλώνουμε, να ομολογούμε και να υπενθυμίζουμε στον εαυτό μας την καλοσύνη του Θεού. Και έτσι τώρα ελάτε μαζί μου καθώς προσευχόμαστε. Επουράνιο Πατέρα, όλη η δόξα, όλη η τιμή και όλοι οι έπαινοι ανήκουν σε εσάς. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την καλοσύνη σας. Είσαι κυρίαρχος Κύριος και είσαι καλός Θεός. Η διαθήκη σου είναι αξιόπιστη Κύριε και όλα όσα μας υποσχέθηκες ως παιδιά σου θα τα εκπληρώσεις. Και Κύριε, το ξέρω ότι όσο τα μάτια μου είναι καρφωμένα πάνω σου Βασιλιά Ιησού, τότε ξέρω ότι μπορώ να αντιμετωπίσω κάθε καταιγίδα που έρχεται στο δρόμο μου. Ξέρω όσο είμαι προσιλωμένος σε σένα Κύριε, μπορώ να ξεπεράσω οτιδήποτε προσπαθεί να με εμποδίσει. Με τα μάτια μου καρφωμένα πάνω σου δεν θα πνιγώ σε βαθιά νερά. Δεν θα καώ στη φωτιά. Σήμερα λοιπόν σας ζητώ να γυρίσετε το πρόσωπό σας προς το μέρος μου και να μου δώσετε ειρήνη. Σε ευχαριστώ που με τον λόγο σου με αποκάλεσες αγαπημένο. Με έχεις αποκαλέσει φίλο. Και αυτό παρά το παρελθόν μου, παρά τα λάθη μου. Με έχεις αγαπήσει με ανοιχτές αγκάλες. Με έχεις αγαπήσει παρά τις αδυναμίες και τα ελαττώματά μου. Και στην αγάπη σου Κύριε, ξέρω ότι κάθε μία από τις επιθυμίες μου ικανοποιούνται. Σας ευχαριστώ για τη διαβεβαίωση ότι δεν θα με εγκαταλείψετε ποτέ. Δεν θα με εγκαταλείψεις ποτέ, ούτε θα μου γυρίσεις την πλάτη. Αρνούμαι να αφήσω τον διάβολο να μου κλέψει τη χαρά και τη δύναμή μου στον Κύριο. Αρνούμαι να αφήσω τον διάβολο να με αποσπάσει από σένα, Κύριε, και έτσι προσεύχομαι, Άγιο Πνεύμα, δώσε μου την παρουσία του μυαλού. Καταδικάστε την καρδιά μου. Να είμαι πάντα σε εγρήγορση και σε εγρήγορση για να μην παρασυρθώ από τις περισπασμούς αυτού του κόσμου. Και Κύριε, θέλω να σε ευχαριστήσω Πατέρα που όλα τα πράγματα συνεργάζονται για το καλό, για εκείνους που σε αγαπούν και ταιριάζουν στα σχέδια και τους σκοπούς σου. Κύριε, προσβλέπουμε σε εσάς για κατεύθυνση σε περιοχές που είναι άγνωστες, σε περιοχές που είναι αβέβαιες, προσβλέπουμε σε εσάς, Πατέρα.
προσεύχομαι σήμερα να μου μιλήσει το Άγιο Πνεύμα και να μου κάνει ξεκάθαρο το θέλημά σου. Ήθε το Άγιο Πνεύμα να αποκαλύψει το θέλημά σου για τη ζωή μου, Κύριε, ώστε να μπορέσω να περπατήσω στον αληθινό σκοπό της Βασιλείας μου. Δείξε μου το μονοπάτι που οδηγεί στη δικαιοσύνη. Από τα λόγια σου παρηγορούμε που γνωρίζω ότι με προσέχεις. Είσαι ο Θεός που διατηρεί την ειρήνη μου, ο Θεός που μου δίνει δύναμη. Εσύ είσαι αυτός που ετοιμάζει τραπέζι παρουσία των εχθρών μου. Είσαι αυτός που γεμίζει το φλιτζάνι μου με ευλογίες. Εσύ, Κύριε Ιησού, είσαι αυτός που χρήζει στο κεφάλι μου και μόνο εσύ είσαι η κληρονομιά μου. Και έτσι είμαι ευγνώμων, Πατέρα, για όλη την καλοσύνη σου απέναντί μου. Και ακόμη και μερικές φορές όταν υπολείπομαι, μερικές φορές όταν σκοντάφτω και πέφτω, όταν φοβάμαι ή νευριάζω σκεπτόμενος το μέλλον ή το άγνωστο, προσεύχομαι να με συγχωρέσεις, Κύριε. Και προσεύχομαι να ενισχύσετε την πίστη μου, ώστε να μην ανησυχώ για όλους αυτούς τους διάφορους τομείς, για να μην ανησυχώ για όλα αυτά τα πράγματα που δεν ελέγχω. Προσεύχομαι να ενισχύσετε την πίστη μου για να την αφήσω στα χέρια σας, για να αφήσω τις φροντίδες και τα βάρη μου στα χέρια σου. Κύριε Ιησού, ήθε να με σκεπάζει για πάντα το αίμα σου, το αίμα σου που έχει δύναμη ακόμα και σήμερα. Ήθε να είμαι για πάντα προστατευμένος από τις επιθέσεις του διαβόλου. Ήθε να μείνω για πάντα κρυμμένος από τα μάτια του εχθρού. Δηλώνω ότι μόνο εσύ, Κύριε Ιησού, έχεις τον θρόνο στην καρδιά μου. Θα είσαι πάντα πρώτος στη ζωή μου και ζητώ από το Άγιο Πνεύμα να με βοηθήσεις να κρατήσω την καρδιά μου φυλαγμένη ενάντια σε κάθε είδωλο που μπορεί να προσπαθήσει να πάρει τη θέση του Θεού στη ζωή μου. Βοήθησέ με, Άγιο Πνεύμα, να προφυλαχθώ από είδωλα που απαιτούν την προσοχή μου και τις προτεραιότητές μου. Ήθε να βάζω πάντα τον Κύριο πρώτο στη ζωή μου. Και Πάτερ, σε ευχαριστώ που καθιερώθηκα. Με χρήζει και με σφραγίζει το Άγιο Πνεύμα, διότι ο λόγος σας στους Κολοσσαείς 2 εδάφιο 10 μου λέει ότι με τον Χριστό έχετε πληρωθεί. Είναι το κεφάλι κάθε εξουσίας και εξουσίας. Δηλώνω λοιπόν ότι ολοκληρώνομαι εν Χριστώ. Έχω φτάσει στην πληρότητα. Στον Ιησού Χριστό είμαι πλήρης, δεν μου λείπει τίποτα, γιατί ο Θεός μου και ο σωτήρας μου είναι η κεφαλή κάθε δύναμης και εξουσίας στον ουρανό και στη γη. Εξαιτίας σου, Κύριε, λόγω του τιμήματος που πλήρωσες στον Σταυρό, τώρα ξεχωρίζω ως παιδί του Θεού. Διακρίνομαι από εσάς και γι' αυτό σας ευχαριστώ, γιατί με αγόρασαν με τιμή, το πολύτιμο αίμα σας. Μια τιμή που αξίζει περισσότερο από οποιοδήποτε κόσμημα ή διαμάντι που μπορεί να βρεθεί σε αυτή τη γη. Ο λόγος σας μου θυμίζει στον Άρας Κορινθίους 6ο στίχο 19 και λέει «Δεν ξέρετε ότι τα σώματά σας είναι ναοί του Αγίου Πνεύματος που είναι μέσα σας, το οποίο λάβατε από τον Θεό». Δεν είσαι δικό σου, αγοράσατε σε μια τιμή. Και έτσι, Κύριε, υποτάσσομαι στο Άγιο Πνεύμα. Υποβάλλω το σώμα μου για να γίνει ο ναός του Αγίου Πνεύματος. Είμαι ευγνώμων που η λέξη σου μου λέει ότι δεν είμαι δικός μου και ότι με αγόρασε το αίμα του πολύτιμου αμνού του Θεού, ενός αρνιού χωρίς ψεγάδι και χωρίς κοιλίδες. Σας ευχαριστώ που ακούσατε αυτήν την προσευχή. Στο όνομα του Ιησού προσεύχομαι. Αμήν.